σας, με λένε Έλενα και σήμερα θα σας δείξω πώς κάνω το cut crease. Αυτό είναι το look που θα σας δείξω σήμερα. Cut crease είναι όταν στο βλέφαρό σου υπάρχουν διαφορετικά χρώματα προς την κόνχη αλλά και προς το κέντρο. Δηλαδή, στη συγκεκριμένη περίπτωση, στη κόνχη και προς τα έξω είναι καφέ σκούρο χρώμα, ενώ στο βλέφαρο προς το κέντρο είναι ένα ανοιχτό χρώμα. Αυτή η διαφορά λέγεται cut crease γιατί με λίγα λόγια κόβει το βλέφαρο. Cut crease μπορείς να κάνεις με, ξέρω εγώ, στη μέση glitter, όπως έκανα εγώ, eyeliner, ή να αφήσεις απλά ένα κενό. Εδώ θα δείξω πώς είναι με κενό και εδώ με ένα διαφορετικό χρώμα eyeliner. Και ήθελα να το δοκιμάσω και να σας δείξω και εσάς. Το έχω ξαναδοκιμάσει στο παρελθόν, αυτή είναι η πρώτη φορά που το δοκιμάσω στην κάμερα και ήταν λίγο δύσκολο, αλλά πιστεύω ότι βγήκε και ελπίζω να σας αρέσει. Οπότε ας πάμε. Όπως πάντα το δέρμα μου είναι καθαρό και μυρωμένο. Τώρα θα πάρω το primer μου από την NYX, το Angel Veil, και το βάλω στην περιοχή TAF. Δεν θα πω σε πολύ λεπτομέρεια για το τι κάνω στη βάση, επειδή έχω ένα βίντεο στο οποίο μιλάω λεπτομερώς για το τι κάνω. Θα το αφήσω κάτω στην περιγραφή και θα βάλω και μια κάρτα κάπου εδώ πάνω. Οπότε σήμερα το βασικό θέμα αυτού του βίντεο θα είναι τα μάτια. Για primer για τις σκιές θα χρησιμοποιήσω από την NYX το HD Studio Photogenic στο χρώμα Porcelain και θα το βάλω στα βλέφαρά μου. Θα το κάνω blend με τον νοπό παύλα βρεγμένο μου Beauty Blender. Τώρα για να κάνω set το concealer στα βλέφαρά μου και να μην κάτσει στις γραμμές που έχουμε στα βλέφαρα, θα πάρω από την NYX το HD Studio Photogenic Finishing Powder και ένα kabuki brush. Θα βάλω σε όλο μου το βλέφαρο ένα mix από μια μικρή παλέτα από την Belle. Θα πάρω το φυσικό χρώμα μαζί με το άσπρο και θα το τοποθετήσω με ένα φουντωτό πινέλο σε όλο μου το βλέφαρο, ώστε όταν βάλω τις επόμενες σκιές να μπορούν να έχουν ένα ωραίο blend στο βλέφαρο μου και να μην έχω κάποιες έντονες γραμμές. Τώρα θα κάνω zoom και θα δείτε με μεγαλύτερη λεπτομέρεια τι κάνω στις σκιές. Πρώτα θα πάρω από την NYX την παλέτα την Adorable και θα πάρω το ανοιχτό καφέ μαζί με ένα φλάφι πινέλο και θα το τοποθετήσω στη κόνχη. Θέλω να κάνω ακόμα πιο σκούρο το χρώμα στη κόνχη, ώστε να υπάρχει μεγαλύτερη διαφορά. Θα πάρω ένα πιο σκούρο καφέ από την ίδια παλέτα με ένα πιο λεπτομέρειες πινέλο και θα το βάλω πάνω στο ανοιχτό καφέ και στη συνέχεια θα το κάνω blend με το πινέλο που χρησιμοποιήσω για να βάλω το ανοιχτό καφέ. Μαζί με το πινέλο το φουντωτό θα κάνω blend χρησιμοποιώντας το ανοιχτό καφέ. Για να κόψω το βλέφαρό μου θα χρησιμοποιήσω από την NYX το NYX HD Studio Photogenic Concealer στο χρώμα Porcelain και θα το βάλω στο πίσω μέρος του χεριού μου και με ένα μικρό πινέλο για concealer θα κόψω το βλέφαρό μου.
έκοψα το βλεφαρό μου, δεν είναι πάρα πολύ καθαρή γραμμή, αλλά δεν πειράζει γιατί θα πάω πάνω με το χρυσό eyeliner, οπότε θα κρυφτεί αυτή η ανομοιομορφία. Για να βάλω το κύριο χρώμα στο κέντρο του βλεφαρού μου, θα πάρω μία παλιά παλέτα από τα Claire's. Ναι, τα Claire's είναι τόσο παλιά, είναι όταν πειραματιζόμουν και δεν ήξερα ακόμα πολλά πράγματα για το μακιγιάζ, αλλά έχει κάποιες πολύ ωραίες σκιές και θα πάρω μία, αυτή εδώ. Και θα τοποθετήσω με αυτά τα πινέλα σφουγγαράκια που κανένας δεν χρησιμοποιεί κανονικά ποτέ, αλλά έχω βρει έναν τρόπο που τα χρησιμοποιώ, γιατί τα βρέχω με το Matte Finish Setting Spray από την NYX. Το χρώμα είναι πολύ πιο έντονο και τοποθετείται πάρα πολύ ωραία. Θα σας το δείξω αυτή τη στιγμή. Θα βρέξω το πινελάκι μου, τοποθετήσω στο χρώμα και τα μποναριστά θα το τοποθετήσω στο βλεφαρό μου. Θα χρησιμοποιήσω ένα έτσι πιο, όχι τόσο φούντο πινελάκι, για να κάνω blend τη σκιά λίγο, επειδή σε κάποια σημεία έχει καθίσει λίγο παραπάνω σκιά, σε κάποια σημεία δεν έχει πάει τόση σκιά και γι' αυτό θέλω να κάνω λίγο blend. Τώρα για να κάνω πιο έντονη τη διαφορά μεταξύ των χρωμάτων θα βάλω ανάμεσά τους ένα χρυσό eyeliner, το συγκεκριμένο είναι το H&M, και πολύ σταθερά και πολύ προσεκτικά θα κάνω τη γραμμή. Τώρα θα κάνω τα φρύδια μου και το eyeliner. Έχω βίντεο στο πώς κάνω τα φρύδια μου και πώς κάνω το eyeliner μου. Θα τα αφήσω κάτω στην περιγραφή. Θα συνεχίσω με τη βάση μου. Θα σας δείξω ποια προϊόντα χρησιμοποιώ, αλλά δεν θα μπω σε πολύ λεπτομέρεια γιατί, όπως προείπα, έχω κάνει ένα βίντεο στο οποίο λέω λεπτομερώς τα πάντα για τη βάση μου. Οπότε απλά θα σας δείξω τα προϊόντα που χρησιμοποιώ και με τι θα τα τοποθετήσω. Θα πάρω το concealer μου από την NYX, το HD Studio Photogenic, στο χρώμα Porcelain και θα το βάλω σε όλα μου τα προβληματικά σημεία. Και το κάνω blend με το Beauty Blender. Στη συνέχεια θα βάλω το foundation μου από τη L'Oreal, το True Match, στο χρώμα Golden Ivory. Και θα το τοποθετήσω με ένα Big Foundation Brush. Στη συνέχεια θα πάρω το concealer μου από την NYX, το HD Studio Photogenic, και θα βάλω όπου αλλού πιστεύω ότι χρειάζομαι. Για να κάνω τα πάντα set θα χρησιμοποιήσω από την Maybelline το Matte Maker μαζί με ένα πινέλο που δείχνει κάπως έτσι. Contour θα χρησιμοποιήσω από τη Maybelline το Master Sculpt μαζί με ένα πινέλο που έχει μία κλίση. Για bronzer θα χρησιμοποιήσω από τα Lovey ένα bronzer με ένα πολύ απλό πινέλο. Για να καθαρίσω κάτω από το contour θα χρησιμοποιήσω την ίδια πούδρα που χρησιμοποίησα για να κάνω set το πρόσωπό μου και το ίδιο πινέλο που χρησιμοποίησα για να κάνω set το πρόσωπό μου. Τώρα απλά το καμπούκι brush μου και θα κάνω blend το contour μαζί με το bronzer και θα διώξω και την παραπανήσια πούδρα που μπορεί να έχει μείνει στο πρόσωπό μου αφού καθάρισα το κάτω από το contour μου. Για ρούζ θα χρησιμοποιήσω από την Golden Rose το 204 μαζί με ένα φουντωτό πινέλο. Παίρνω ξανά το καμπούκι brush μου και κάνω blend και το ρούζ τώρα. Θα βάλω λίγη καφέ σκιά
τις κάτω βλεφαρίδες μου, ώστε το look να δένει όλο μαζί. Για highlighter θα χρησιμοποιήσω δύο highlighter, ένα σε μορφή stick και ένα σε μορφή πούδρα. Το stick θα το τοποθετήσω με τα δάχτυλά μου, τα χέρια μου είναι καθαρά. Πριν βάλω το highlighter σε μορφή πούδρας, θα ψεκάσω το πρόσωπό με το setting spray από την NYX, το matte finish. Και για το highlighter σε μορφή πούδρας θα χρησιμοποιήσω από την NYX το Illuminator στο χρώμα Ritualistic μαζί με ένα πινέλο βεντάλι. Επειδή θέλω να τονίσω το βλέμμα μου, θα βάλω λίγο highlighter σε μορφή πούδρας με ένα βρεχμένο μικρό πινέλο, το οποίο θα έχω βρέξει με το setting spray. Για μάσκαρα θα χρησιμοποιήσω από την Maybelline το Last Sensational. Και τέλος, για κραγιόν θα χρησιμοποιήσω από την Golden Rose ένα Long Stay Liquid Matte Lipstick στο χρώμα 12. Θα το βάλω στο πίσω μέρος του χεριού μου και θα το τοποθετήσω με ένα πολύ μικρό πινελάκι. Και τώρα που έκανα το περίγραμμα, θα πάρω απλά το κραγιόν και θα το περάσω από πάνω. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, γράψτε μου κατά σχόλια πώς σας φάνηκε, αν θέλετε να το δοκιμάσετε ποτέ. Δεν είναι ένα look που μπορείς να φορέσεις σε καθημερινή βάση, αλλά πιστεύω ότι είναι πολύ ωραίο και αξίζει να το δοκιμάσετε. Αυτό ήθελα να σας δείξω και να σας πω. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, βάλτε ένα like, γράψτε μου κατά σχόλια τι θα θέλετε να δείτε από μένα και βέβαια μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή αν θέλετε να με υποστηρίξετε και για να μπορείτε να ενημερώνεστε όποτε ανεβάζω. Οπότε μέχρι την επόμενη φορά, bye!